Λοιπόν, πριν από 14-15 χρόνια είχα βρεθεί στο τμήμα μοντάζ της ΕΝΕΤ, της ΕΡΤ2 τωρινής. Και εκεί είδα πρώτη φορά και δούλεψα το πληκτρολόγιο του Avid. Και έπαθα πλάκα. Λέω, δεν γίνεται, πρέπει να φτιάξω κάτι αντίστοιχο στο σπίτι. Οπότε είχα ξεκινήσει να σκέφτομαι πώς θα το κάνω. Θα το κάνω με αυτοκολλητάκια, θα βγάλω τα πλήκτρα και θα τα βάψω. Σκεφτόμουν διάφορα. Περάσαν τα 14-15 χρόνια και τα κατάφερα. Έφτιαξα τα αυτοκολλητάκια. Μόνο που αυτή τη φορά δεν είναι για ένα πληκτρολόγιο, αλλά είναι για κάτι διαφορετικό. Τα αυτοκολλητάκια λοιπόν αυτά τα έφτιαξα για κάτι άλλο, όπως είπαμε. Και συγκεκριμένα τα έφτιαξα για αυτό εδώ. Για το Arturia BeatStep. Είναι ένα MIDI controller. Θα μου πείτε τι δουλειά έχει ένα MIDI controller σε κάποιον ο οποίος είναι τελείως άσχετος από μουσική και μουσική τεχνολογία κτλ. Λοιπόν, έχει πάρα πολύ σημαντική δουλειά στα χέρια μου και νομίζω ότι θα έχει και στα δικά σας, ειδικά αν έχετε βαρεθεί τον συνηθισμένο τρόπο μοντάζ σε PC. Κλασικά, mouse, πληκτρολόγιο, τα χέρια μας σκευρώνουν τα δάχτυλα για να πατάμε τις συντομεύσεις κτλ. Το σημερινό μας βίντεο λοιπόν αφορά ένα MIDI controller. Μπορείτε θεωρητικά να χρησιμοποιήσετε οποιοδήποτε. Εγώ επέλεξα το BeatStep της Arturia, ελπίζω να λέω σωστά το όνομα της εταιρείας. Και ένα plugin της SpeltMade, το PR Control. Ο συνδυασμός αυτών των δύο άλλαξε τον τρόπο δουλειάς για μένα. Επιτάχυνε πάρα πολύ τις διαδικασίες στο μοντάζ και βασικά στο color correction, σε σημείο που μου έκανε να ξαναβρω λίγο τον ενθουσιασμό μου στο μοντάζ, γιατί ξέρετε, όταν κάτι ασχολείσαι συνέχεια, μπαίνεις σε μία ρουτίνα, κουράζεσαι. Αυτή η αλλαγή στην διεπαφή με τον υπολογιστή μου είχε αλλάξει πάρα πολύ τη διάθεση, μου είχε αλλάξει και το μοντάζ. Και όταν το δοκιμάσετε κι εσείς, δεν θα πιστέψετε πόσο πολύ επιταχύνει τη διαδικασία. Στην αρχή ήμουν λίγο σκεπτικός γι' αυτό και δεν περίμενα να έχει αυτό το αποτέλεσμα, ειδικά από την πρώτη φορά που έστησα το setup και το χρησιμοποίησα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε λιγάκι να πούμε γιατί το BeatStep της Arturia. Να το έχουμε και εδώ στο χέρι να το βλέπουμε. Δείτε το άλλη μία φορά. Με τα ταμπελάκια του πάνω κολλημένα, έτοιμα. Λοιπόν, υπάρχουν όπως είπαμε πολλά MIDI controllers. Εγώ είχα κάποια κριτήρια για αυτό το οποίο ήθελα να αγοράσω. Ήθελα να έχει ένα μεγάλο knob για rotation, το οποίο να μπορούσε να δουλέψει και ως jog στο Premiere, θα το δούμε στην πορεία. Να έχει πολλά κουμπιά, τα οποία να είναι και σχετικά μεγάλα για να είναι πιο εύκολο στο χέρι. Και ήθελα το βασικό να έχει πολλά όσα περισσότερα γίνονται knobs, τα οποία να είναι endless. Αυτό έχει μεγάλη σημασία. Δηλαδή, να μην έχουν minimum και maximum, να μην τερματίζουν. Το Arturia τα knobs περιστρέφονται συνέχεια, μόνιμα. Δεν σταματάνε ποτέ. Επί της ουσίας, δεξιά προσθέτει και αριστερά αφαιρεί τιμές σε αυτό το οποίο επηρεάζει. Υπάρχει και το σκέλος των faders σε ένα MIDI controller. Εμένα δεν με ενδιαφέραν ιδιαίτερα, γιατί ενώ με το PR Control έχετε τη δυνατότητα να χειριστείτε με τα faders τον ήχο μέσα στο Premiere, εγώ δεν το δουλεύω τόσο πολύ το κομμάτι ήχος, οπότε με ενδιαφέρε πιο πολύ να μείνω στα knobs τα οποία είναι endless και όσα περισσότερα κουμπιά γίνεται. Χρησιμοποιούν πάρα πολύ επίσης της Behringer το X-Touch Mini, το οποίο όμως έχει τα μισά knobs από το Arturia. Και επίσης ένα άλλο πολύ ενδιαφέρον, δηλαδή αυτά είναι επί της ουσίας τα MIDI controllers στα οποία είχα καταλήξει, είναι της Akai το MIDI Mix. Έχει περισσότερα knobs, αλλά δεν είναι endless, δηλαδή έχουν αρχή και τέλος, πράγμα το οποίο στην πορεία και στην χρήση δημιουργεί πρόβλημα. Θα τα δούμε όμως όλα αυτά, θα πούμε κάποιες λεπτομέρειες και στην πορεία και θέλω να το δείτε και σε βίντεο live πώς δουλεύει, να συζητήσουμε λίγο και για οικονομικά σε αυτό το σημείο. Το συγκεκριμένο MIDI controller, το BeatStep, στοιχίζει 85 με 90 ευρώ. Μπορείτε να το βρείτε και στην Ελλάδα, υπάρχει σε διάφορα καταστήματα. Βγαίνει σε δύο χρώματα, άσπρο και μαύρο. Εγώ τώρα τυχαία στο μαγαζί από το οποίο πήρα βρήκα το άσπρο. Δεν με ενδιαφέρει ιδιαίτερα, να είμαι ειλικρινής. Και το δεύτερο σκέλος για αυτό το βίντεο είναι το PR Control, το οποίο το plugin είναι της SpeltMade και στοιχίζει 59 ευρώ.
Όταν είδα την τιμή του, κατέβασα στην αρχή το trial και όταν πήγα και είδα πόσο στοιχίζει και είδα τα 59 ευρώ, ανακουφίστηκα. Για μένα είναι ένα νούμερο πάρα πολύ λογικό. Ειδικά αν σκεφτεί κανείς ότι αλλάζει την καθημερινότητά μου στον τρόπο δουλειάς και στον τρόπο χρήσης του υπολογιστή. Οπότε, το βρίσκα ένα λογικό νούμερο, είναι εξαιρετικό, έχει πάρα πολλές δυνατότητες και πάμε να περάσουμε σε διαφορετικό στήσιμο, διαφορετικό setup για να δούμε στο PC κάποια πράγματα και πώς θα το στήσουμε. Έχει πολλά βήματα, θα τα πούμε όλα σιγά σιγά. Λοιπόν, και αφού αλλάξαμε λίγο το περιβάλλον, για πρώτη φορά σε αυτό το κανάλι περνάμε στον υπολογιστή. Συγκεκριμένα θα δουλέψουμε τώρα στο laptop, γιατί ήταν πιο δύσκολο να στήσω το setup με το μεγάλο, αλλά θα δούμε τέτοια πράγματα και στο laptop. Αγοράζοντας λοιπόν το MIDI controller της Arturia, το BeatStep, θα πρέπει να μπείτε στον υπολογιστή σας και να κατεβάσετε από το site της εταιρείας το MIDI Center. Πώς λέγεται ακριβώς? MIDI Control Center. Τα MIDI controllers στέλνουν μηνύματα ανάλογα με τα κουμπιά που έχουν. Αν έχουν και faders, knobs, buttons, οτιδήποτε. Υπάρχει δυνατότητα φυσικά να το προσαρμόσετε αυτό και να αλλάζετε τις εντολές που στέλνει το κάθε κουμπί βάσει πολλών παραμέτρων που ρυθμίζονται μέσα από το πρόγραμμα. Ξεκινώντας λοιπόν με το BeatStep, υπάρχουν στη μνήμη του κάποιες default ρυθμίσεις, οι οποίες όμως δεν μας εξυπηρετούν, δεν είναι αυτό το οποίο θέλουμε και πρέπει να τις αλλάξουμε. Το καλό είναι ότι όταν αγοράσετε το PR Control, το plugin που θα χρειαστούμε δηλαδή για το Premiere, η εταιρεία από μόνη της δίνει και το προφίλ το οποίο πρέπει μέσω του MIDI Center να περάσετε στο MIDI Controller. Άρα λοιπόν δεν θα χρειαστεί να ψάχνετε καθόλου μέσα στις ρυθμίσεις του MIDI. Βέβαια, όποιος θέλει να παραμετροποιήσει κάτι και να ψαχτεί, τον χρόνο του πρέπει να σκεφτεί. Από εκεί και πέρα πάντως οι άνθρωποι από την εταιρεία δίνουν το configuration που χρειαζόμαστε. Και πάμε να το δούμε αυτό κατευθείαν. Αφού λοιπόν μπούμε στο site της εταιρείας, το πρώτο plugin που βλέπουμε είναι το PR Control for Premiere Pro. Και έχει πάρα πολλά πράγματα να διαβάσετε για τις λειτουργίες, το αναλυτικά κτλ. Μπορείτε να δείτε διάφορα. Εμάς μας ενδιαφέρει Download PR Control for Mac or Windows, ανάλογα το σύστημα που δουλεύει ο καθένας, γιατί υποστηρίζει και τα δύο. Κατεβάζουμε λοιπόν το αρχείο το οποίο είναι .msi, η κατάληξή του, και το εγκαθιστούμε στο Premiere. Αφού λοιπόν κατεβάσουμε και εγκαταστήσουμε το PR Control στον υπολογιστή μας, πάμε εδώ μετά στο Quick Start, όπου έχει και τα MIDI controllers, για να δείτε ποια MIDI controllers υποστηρίζονται από το plugin. Έχει πολλά, θα δείτε, έχει και το X-Touch Mini, το οποίο συζητήσαμε πιο πριν, έχει και το MIDI Mix της Akai, το οποίο επίσης συζητήσαμε, και πάμε εμείς, μας ενδιαφέρει το BeatStep της Arturia. Όταν μπούμε εδώ πέρα, πρέπει να κατεβάσουμε αυτό που λέει Download Here, το Configuration File. Είναι αυτό το οποίο θα χρειαστούμε για να κάνουμε το επόμενό μας βήμα στο MIDI Center. Να περάσουμε δηλαδή την μνήμη με τις ρυθμίσεις που χρειάζεται για να δουλέψει σωστά το plugin μέσα στο Premiere. Κατεβάζετε λοιπόν από εδώ το αρχείο και δεν χρειαζόμαστε κάτι άλλο. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε λίγο πώς μέσα από το MIDI Center θα περάσουμε στην μνήμη του MIDI Controller το Configuration File της εταιρείας, της Peltmade, για να δουλέψουν μετά όλα σωστά. Λοιπόν, πάμε Import. Το αρχείο το οποίο έχουμε κατεβάσει και θα περάσουμε είναι .bitstep, η κατάληξή του δηλαδή. Το περνάμε και είναι αυτό εδώ. Αυτά είναι τα templates λοιπόν που έχει φτιαγμένα και εδώ είναι οι μνήμες της συσκευής. Εγώ θέλω συγκεκριμένα να το περάσω στην μνήμη νούμερο 9, οπότε επιλέγω το memory 9, έχω επιλεγμένο το configuration file που χρειάζομαι και πατάω Store to. Οπότε, αυτή τη στιγμή έχει αποθηκεύσει το αρχείο μας αυτό στην μνήμη του MIDI controller. Δεν χρειαζόμαστε κάτι άλλο από το πρόγραμμα. Αν θέλετε μπορείτε να ψαχτείτε για να έχει ρυθμίσεις ανάλογα με το κάθε κουμπί, το κάθε fader, μπορείτε να αλλάξετε πολλά πράγματα. Δικό σας είναι ο χρόνος, εσείς ξέρετε τι θα κάνετε. Εγώ πάντως κινήθηκα κατευθείαν με αυτά που λέει η εταιρεία και δουλεύουν όλα άψογα. Το επόμενο βήμα θα γίνει μέσα στο Premiere πλέον, όπου θα πάμε να τα ρυθμίσουμε όλα να δουλεύουν σωστά. Ανοίγοντας λοιπόν το Premiere, πρέπει να πάμε από το Edit, Preferences, Control Surface. Εδώ θα πάμε Add Device
και στο drop-down menu μας εμφανίζει το PR control που έχουμε εγκαταστήσει. Πατάμε OK και έχει μπει σαν συσκευή, σαν control surface μέσα στο Premiere. Επιλέγοντας το και πατώντας Edit, θα πατήσουμε μετά στο Settings και εδώ τώρα είναι το πρώτο παράθυρο στο οποίο θα δουλέψουμε τη SpeltMate, το plugin, το PR Control. Από την αρχή έχει κάποιες λειτουργίες περασμένες κατευθείαν για το κάθε κουμπί και το κάθε knob. Αυτές τις λειτουργίες μπορείτε να τις δείτε πατώντας στο Function. Πατώντας λοιπόν εδώ θα ανοίξει ένα παράθυρο στον browser και θα σας εμφανίσει τα default που έχει περασμένα από πριν. Το επόμενο, αλλιώς αυτό που μπορείτε να κάνετε είναι να πατήσετε Assign για να περάσετε εσείς όποια εντολή θέλετε μέσα από μια τεράστια λίστα στο κάθε κουμπί και το κάθε knob. Εγώ τώρα στη συγκεκριμένη περίπτωση θα κάνω import το αρχείο που έχω φτιάξει για εμένα. Το αρχείο αυτό, όπως επίσης και το configuration file που χρειάζεται και κάναμε πριν μέσω του MIDI Center, θα τα έχω σε Google Drive και link στις λεπτομέρειες του βίντεο για να τα κατεβάσετε κατευθείαν και να χρησιμοποιήσετε το ίδιο στήσιμο. Λοιπόν, πάντως πηγαίνοντας από το Options, υπάρχει Import Configuration. Από το Import Configuration θα βρείτε το αρχείο το οποίο εγώ θα σας δώσω μαζί και είναι αυτό το οποίο λέει Arturia Bitstep Frag PR1.dat. Το περνάτε και κατευθείαν λοιπόν είναι σεταρισμένο με τις ρυθμίσεις και τα labels τα οποία βλέπετε. Αν όμως δεν θέλουμε να κάνουμε αυτό ή θέλουμε να κάνουμε διορθώσεις, πάμε να δούμε λιγάκι τη διαδικασία μέσα στο Assign. Πατώντας στο Assign μας ανοίγει ένα παράθυρο, το οποίο στην αριστερή μεριά βλέπουμε τα μηνύματα που έρχονται στο πρόγραμμα από το MIDI controller και στην δεξιά μεριά όλες τις εντολές που μπορούμε να εκχωρήσουμε. Οι εντολές είναι πάρα πολλές, όπως βλέπετε εδώ. Σκεφτείτε ότι κάθε ένα από αυτά τα πραγματάκια είναι μια διαφορετική εντολή στο Premiere. Αυτό το οποίο εγώ θα σας πρότεινα είναι να ξεκινήσετε να τις ψάχνετε με το search, γιατί αλλιώς θα χάσετε την μπάλα και δεν θα μπορέσετε να τη βρείτε ποτέ. Επίσης, είναι διαφορετικές οι εντολές οι οποίες μπορούν να μπουν σε ένα knob και διαφορετικές οι εντολές οι οποίες μπαίνουν στα buttons. Πριν ξεκινήσουμε να πατάμε τα κουμπιά και τα knobs ώστε να τους κάνουμε assign τις λειτουργίες, καλό είναι να πατήσουμε το Stop Performing Functions, δηλαδή να σταματήσουν τα μηνύματα που περνάνε, να μην λειτουργεί το Premiere από πίσω και θα ξεκινήσει να κάνει δικά του. Ξεκινάμε λοιπόν εμείς εδώ τώρα να πειράζουμε όλα τα knobs. Δεν έχει σημασία θα τα στρίψετε αριστερά ή δεξιά. Εμείς θέλουμε απλά να τα δει το πρόγραμμα και τα κουμπιά. Λοιπόν, και τώρα μπορείτε να επιλέξετε εδώ από τη λίστα τι θέλετε να δώσετε στο κάθε ένα. Από εδώ πάντως μπορείτε να αλλάξετε ό,τι θέλετε, αν δεν σας βολεύει το layout που εγώ θα σας δώσω ή αν δεν σας βολεύει το default layout που έχει από μόνο του το PR plugin, μπορείτε να φτιάξετε ό,τι άλλο θέλετε μόνοι σας. Πάμε λοιπόν τώρα να το δούμε λίγο και σε live demo, πώς είναι στο μοντάζ μέσα. Πατώντας το play, ξεκινάει φυσικά ο καιρός ώρας παίζει. Χωρίς να πατήσουμε το stop, αν ακουμπήσουμε το jog σταματάει και μπορούμε να το δουλέψουμε καρέ-καρέ. Θα σας ζουμάρω και την timeline μου για να το δείτε. Όσο το πάω προς τα πίσω, κινείται προς τα πίσω, αντίστοιχα κινείται μπροστά. Αν το κουνήσω λίγο κουνιέται καρέ-καρέ. Συν πλην. Με το σε, το razor, κόβω τα κλιπάκια μου. Να δούμε λίγο τώρα και το color correction μέσα από το Lumetri. Να το σβήσω από αυτό το κλιπάκι συγκεκριμένα. Τώρα δεν είναι προστεθεμένο το εφέ μέσα στο FX Control, οπότε μόλις ακουμπήσω το πρώτο knob, το προσθέτει κατευθείαν. Τώρα θα πειράξουμε στα Basic Correction κάποιες εντολές, οπότε να το ανοίξω λίγο να το βλέπετε καλύτερα. Το πρώτο λοιπόν μας πειράζει τη θερμοκρασία, πιο θερμό, πιο ψυχρό. Το από κάτω έχω βάλει το Tint, για να τα έχω γκρουπαρισμένα. Μετά έχω το Exposure, το Contrast, Highlights και τα Shadows. Whites, βλέπετε ότι δεξιά προσθέτει, αριστερά αφαιρεί και τα Blacks. Μετά έχω το Vibrance και το Saturation, τα οποία είναι στην καρτέλα Creative. Και μετά έχω το Film Fade, Faded Film και το Sharpen. Στο τέλος έχω το split Toning, για να μπορώ να δουλέψω το χρώμα στα Shadows ή στα Highlights. Επειδή είναι σφαίρες, η κίνησή τους γίνεται μέσω χύψη άξονα. Άρα λοιπόν, για να χειριστώ τα Shadows χρειάζομαι δύο knobs.
Στο πρώτο έχω βάλει την κίνηση στον χ άξονα και στο δεύτερο έχω βάλει την κίνηση στον ψ άξονα. Μπορώ να τα δουλέψω και τα δύο ταυτόχρονα, δεν επηρεάζει αυτό κάτι στις εντολές που δίνονται. Και έτσι λοιπόν είναι πάρα πολύ, μπορεί να γίνει πάρα πολύ ακριβής ρύθμιση του χρώματος που θέλετε να πετύχετε. Αντίστοιχα και στα highlights στον χ άξονα και στον ψ άξονα. Αυτά είναι τα βασικά που ήθελα στο Lumetri που έχω περάσει στο knobs, στα knobs μάλλον του BeatStep. Καλά, τώρα συγκεκριμένα στο συγκεκριμένο κλιπάκι ήταν ήδη φτιαγμένο, τελειωμένο, οπότε τώρα το κάναμε λίγο χάλια από την αρχή, αλλά πάμε να δούμε ένα καινούριο κλιπάκι. Λοιπόν, πάμε εδώ από το project, να πάρουμε εδώ. Βάζουμε το in μας, βάζουμε το out, το τραβάμε εδώ, πατώντας play, όπως είπαμε και πριν, παίζει, jog μπρος πίσω για να το βρούμε. Αν πούμε τώρα ότι θέλουμε λιγάκι να το φωτίσουμε με το exposure, το ανεβάζουμε, το contrast και το black για να του κάψουμε λίγο τα μαύρα. Αυτά, σαν ένα πολύ γρήγορο demo. Οτιδήποτε άλλη απορία έχετε και θέλετε, μπορούμε να τα συζητήσουμε φυσικά στα σχόλια του βίντεο. Σαν έτσι τελική σκέψη, εγώ έμεινα πάρα πολύ ικανοποιημένος και από το Arturia το BeatStep ως επιλογή MIDI controller, αλλά και του PR Control, του plugin της Peltmade που χρησιμοποίησα. Άλλαξε ο τρόπος δουλειάς μου, όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, και νομίζω ότι αν τα δοκιμάσετε κι εσείς, θα αλλάξει τελείως η διεπαφή και η χρήση που κάνετε στο πρόγραμμα και φυσικά αυτό που είναι και το ζητούμενό μας, ο χρόνος που περνάμε στο μοντάζ και η ευκολία που κάνουμε τη δουλειά μας. Λοιπόν, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να το βρήκατε χρήσιμο, κάντε like, subscribe και τα σχετικά. Στις λεπτομέρειες του βίντεο, όπως είπαμε, θα υπάρχει link για το Google Drive, το δικό μου, στο οποίο θα έχω τα αρχεία που χρειάζεστε. Το ένα το αρχείο μπορείτε να το κατεβάσετε ούτως ή άλλως από το site της Peltmade για το PR Control, που είναι το configuration file που θα χρειαστείτε στο MIDI Center για να περάσετε στην μνήμη του MIDI Controller. Και από εκεί και πέρα θα σας δώσω και το αρχείο όπως έχω φτιάξει εγώ το layout των εντολών για να δουλεύετε, αν σας βολεύει αυτός ο τρόπος που εγώ έφτιαξα. Θα βάλω και ένα PSD μέσα στο φάκελο, όπου είναι αυτό που έφτιαξα για να φτιάξετε και εσείς τα ετικετάκια όπως θέλετε, είτε να τυπώσετε το δικό μου, είτε να αλλάξετε ό,τι θέλετε και να τυπώσετε το δικό σας. Προσπάθησα γενικότερα να είναι ένα συμμαζεμένο PSD. Είχα ξεκινήσει καλά στην αρχή, αλλά επειδή συνέχεια σκεφτόμουν νέα πράγματα που ήθελα να προσθέσω, έχει γίνει λιγάκι ένα σχετικό μπάχαλο. Αλλά τέλος πάντων θα δείτε μέσα στο PSD ότι το κάθε κουμπάκι, τα έχω δηλαδή α1, α2 κτλ. Μπαίνοντας μέσα μπορείτε να γράψετε ό,τι θέλετε, είτε να αλλάξετε τα εικονίδια και τα σχετικά. Λοιπόν, αυτά. Ελπίζω να σας άρεσε. Και για τους πιο παρατηρητικούς της παρέας. Είδατε ότι έχω σε ένα κουμπί στην μνήμη, δηλαδή που έβαλα το configuration file για το Premiere. Σε ένα άλλο κουμπί έχω το εικονίδιο του Lightroom. Αυτό θα το συζητήσουμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας παιδιά, καλή συνέχεια. Πάμε να μοντάρουμε. Πω, χαλιά.